αμοργού από την πίσω πλευρά. Και εκεί κάτω τα κατάπολα. Τα είδαμε στο πρώτο επεισόδιο Happy Traveler. Τώρα πηγαίνουμε βόρεια προς Αιγιάλη για το δεύτερο μέρος του Happy Traveler στην αμοργό. Ξεκινάμε. Αφήνουμε λίγο το αμάξι και συνεχίζουμε με τα πόδια. Εδώ στα 200 μέτρα είναι η Παναγία, η Θεοσκέπαστη. Κοιτάει το Αιγαίο. Το εκκλησάκι λογικά είναι εκεί κάτω. Αλλά από την άλλη μεριά έχει σκαλοπάτια. Πιο εύκολη πρόσβαση. Νάτι, η Παναγία η Θεοσκέπαστη που για οροφή έχει έναν τεράστιο βράχο. Είναι ανοιχτά, πάμε μέσα. Και μέσα φαίνεται ο βράχος. Με το ζόρι στέκεσαι όρθιος εδώ μέσα. Δεν είμαι και κανένας ψηλός. Πώς γίνεται πάντα τα εκκλησάκια να τα φτιάχνουν στο καλύτερο μέρος. Πόσο όμορφα είναι εδώ. Το καντιλάκι αναμένω. Ωραία, πάμε τώρα πίσω στο αυτοκίνητο και συνεχίζουμε προς Αιγιάλη. Καθώς πηγαίναμε προς Αιγιάλη, κόψαμε δεξιά και ήρθαμε σε ένα παλιό εγκαταλειμμένο χωριό, τον Ασφοντιλίτη. Το χωριό έχει καμιά 20 σπίτια τα οποία είναι εγκαταλειμμένα. Εγκαταλείφθηκε κάπου τη δεκαετία 1990, κάπου το 1992. Το μόνο που μένει σε καλή κατάσταση είναι η εκκλησία, ο Άγιος Νικόλαος. Υπάρχουν και 2-3 σπίτια τα οποία έχουν ανακαινιστεί και τα έχουν κάποιοι που τα έχουν σαν εξοχικά. Το χωριό έχει υπέροχη πέρα κάτω. Στην πίσω πλευρά της αμμόρφης, την άγρια, την ανατολική. Η φάση με τα μισογκρεμισμένα σπίτια είναι πολύ ατμοσφαιρική. Έχει όμως κάποια σπιτάκια που είναι σε καλή κατάσταση. Εντάξει, είναι πολύ ιδιαίτερο να περπατάς στα παλιά σοκάκια αυτού του χωριού. Είναι ενωμένα. Α, είναι δύο εκκλησίες σε μία. Είναι Άγιος Νικόλαος και Άγιος Γεώργιος. Και τα χωρίζει. Αλλά εδώ δεν είναι μόνο Άγιος Νικόλαος, είναι και Άγιος Γεώργιος και Άγιος Νικόλαος. Δύο εκκλησίες σε μία. Διπλή. Ο λόγος όμως που έρχεσαι στον Ασφοντιλίτη δεν είναι μόνο για να δεις το παλιό χωριό που είναι ιδιαίτερα ατμοσφαιρικό, αλλά για να φας σε ένα από τα πιο ιδιαίτερα εστιατόρια όλων των Κυκλάδων. Το όνομά σας είναι Σοφία. Σοφία, ναι. Εδώ το χωριό μένει κανείς πια, όχι κανείς? Όχι, όχι. Έχουν 2-3. Όλη μέρα έχει ανθρώπους. Το βράδυ όμως πάνε όλοι μέσα. Κατάλαβα. Και όταν λέτε έχει κανένα μαγαζί, τι όχι, είναι? δεν έχει άλλο μαγαζί πέρα από αυτό εδώ. Αυτό, Πότε εγκαταλείφθηκε το χωριό? Το 93 ή το 91. Εκεί πρέπει, άμα γίνει ο δρόμος αυτός εδώ. Και γιατί εγκαταλείφθηκε? Πήγανε μέσα όλοι για τηλεόραση, για τα φώτα. Δεν έχουμε φως εδώ. Α, δεν έχει ρεύμα. Δεν έχει ρεύμα. Και το μαγαζί πώς το έχετε? Εγώ το έχω βάλει με εγωσταϊκά διπλά. Σοβαρά, είστε αυτόνομοι? Ναι. Αυτάρκεια, τελείως. Δεν υπάρχει. Μπράβο. Τίποτα. Και τα φαγητά τα κάνω στο φούρνο όλα. Ωραία, κάτσαμε να φάμε τα υπέροχα φαγητά της κυρίας Σοφίας που είναι φτιαγμένα στο ξυλόφουρνο. Έχουμε και μια υπέροχη χωριάτικη με ξινομυζήθρα ντόπια, κατσικάκι γιουβέτσι στο πύλινο και ρεβίθια στο φούρνο. Πριν όμως φάμε από λίμανση χεριών.
τα ρεβίθια λιώνουν στο στόμα, είναι πεντανόστιμα, είναι άλλο πράγμα. Πω. Αυτά είναι. 5άστερη γαστρονομική εμπειρία σε εγκαταλειμμένο χωριό χωρίς ρεύμα. Τέλεια. Ό,τι καλύτερο. Το όνομα, το στέκι του μαχαίρα που βγαίνει. Το παρατσούκρι του μπαμπά μου είναι. Α, ναι. Και του έβγαλα το παρατσούκρι για να μείνει. Το μαγαζί εσείς το ανοίξατε ή το... Εγώ το ανοίξα. Δεν το είχε ο μπαμπάς. Όχι. Τόσο ήταν στάβλο εδώ. Αλήθεια. Ναι, και το έκανα εγώ νωρίτερα 10 χρόνια, το έκανα μαγαζί. Τέλεια, καλά κάνατε. Αλλά πώς θα το βγάλω, πώς θα το βγάλω. Μιχάλη λένε το γιο μου, λέω να το βγάλω του πατέρα μου το παρατσούκλι για να μείνει. Και έτσι έμεινα πάνω στο παρατσούκλι του μπαμπά μου. Το στέκι του μαχαίρα, ωραία. Ναι. Να είστε καλά, ευχαριστούμε. Βγήκαμε πάλι στην ακτή και ήρθαμε κατευθείαν στον Άγιο Παύλο, μία από τις πιο ιδιαίτερες παραλίες στην Αμοργό. Κυρίως επειδή υπάρχει αυτή η χαρακτηριστική γλώσσα. Μοιάζει με το ποταμό της Επανομής, μοιάζει με το Ποσίδι, μοιάζει με τη γλώσσα στη Λευκάδα. Μπαίνει μέσα στη θάλασσα και δημιουργείται παραλία και από τις δύο μεριές. Εδώ υπάρχει λιμανάκι από το οποίο φεύγουν βάρκες που πηγαίνουν απέναντι στην Οικουριά. Εδώ ακριβώς πίσω από την παραλία υπάρχει ένα πολύ μεγάλο και πολύ όμορφο ξενοδοχείο με πετρόκτιστα σπίτια, πισίνα εδώ μπροστά. Κοιτάει αυτή την πανέμορφη παραλία. Τα νερά εδώ είναι μαγεία. Ακόμα και αν φυσάει είναι ήρεμα επειδή υπάρχει νοικουριά απέναντι και κόβει. Επιβάλλεται και μια γρήγορη βουτιά σε αυτά τα κρυστάλλινα νερά. Φύγαμε. 1, 2, 3. Ωρε φίλε, τι τέλεια νερά. Ωραία βουτιά, ήρθε και το βαρκάκι. Πάμε να δούμε αν μπορούμε να πάμε απέναντι για λίγο, να δούμε και την Οικουριά από κοντά. Γεια σου Γιώργο, τι κάνετε εδώ, πηγαίνετε με βαρκούλες στον κόσμο απέναντι? Πηγαίνουμε για μπάνιο, ναι, απέναντι. Πόσες παραλίες έχει η Οικουριά? Έχει 3 παραλίες, μία μεγάλη οργανωμένη, 2 μικρότερες. Και ποια είναι η μεγάλη οργανωμένη, αυτή απέναντι? Ακριβώς απέναντι μας, ναι. Και πόση ώρα είναι να πας απέναντι? Ούτε 5 λεπτά. Ωραία, πάμε. Πήγαμε στη βάρκα με τον Κάπτεν Γιώργο και πηγαίνουμε απέναντι στην Οικουριά. Πατήσαμε στην Οικουριά. Παρότι είναι κατοίκητο νησί, το μέγεθός του είναι διόλου ευκαταφρόνητο. 2,75 τετραγωνικά χιλιόμετρα. Αυτή εδώ η μεγάλη παραλία στον Οικουριό που κοιτάει απέναντι τον Άγιο Παύλο λέγεται Λιβάδι. Και στην άκρη έχει το βράχο με το εκκλησάκι, την Παναγία, τη γέννηση της Θεοτόκου. Εδώ είναι η παραλία που έχει και οργανωμένη κατάσταση. Έχει κάποιες ομπρέλες και κάποιες ξαπλώστρες και αυτές λειτουργούν το καλοκαίρι. Έχει εδώ καντίνα και αν έρθεις μπορείς να ράξεις όλη μέρα, να πάρεις και κάτι να πιεις και να απολαύσεις αυτά τα κρυστάλλινα νερά. Καράβάκια έχει συνεχώς, κάθε ώρα που πηγαίνουν έρχονται. Και έτσι έχεις άλλο ένα νησί του Αιγαίου που έχεις επισκεφθεί. Κάπου το 1850 στην εκκλησία βρέθηκε μια επιγραφή που δείχνει ότι εκεί υπήρχε αρχαίος ναός από τον 3ο αιώνα π.Χ. Εδώ δεν μένει κανένας. Τώρα πλέον όχι. Εκτός από την εκκλησία έχει άλλο κτίσμα? Δεν υπάρχει άλλο κτίσμα. Παλιά υπήρχε που μέναν οι βοσκοί 6 μήνες εδώ, είχαν τα ζώα τους. Α, σοβαρά. Και πριν χρόνια φέρνανε τους λεπρούς εδώ. Εκεί απέναντι έχει σπιτάκια. Τώρα έχουν γκρεμίσει, αλλά έχει πηγάδι με νερό. Πού, εκεί στην άκρη? Ναι, ναι, άκρη. Και αυτή η παραλία είναι Λιβάδι, η επόμενη από πίσω είναι της Παναγίας, επειδή είναι το εκκλησάκι από πάνω. Και έχει και ακόμα μία τρίτη λίγο πιο έξω που λέγεται του Δρακουλά. Του Δρακουλά? Ναι. Να είστε καλά, παιδιά. Καλό απόγευμα. Καλή συνέχεια. Γεια, καλή δουλειά. Και τώρα συνεχίζουμε για Αιγιάλη που είναι εκεί στο βάθος. Αυτός ο δρόμος από τον Άγιο Παύλο ως την Αιγιάλη πηγαίνει παραλιακά. Φτάσαμε στην Αιγιάλη, την πρωτεύουσα του βορρά της Αμοργού. Ένας πανέμορφος φυσικός όρμος με το δεύτερο λιμάνι του νησιού. Από τη μία το γραφικό λιμανάκι με τις ψαρόβαρκες. Από εκεί είναι και ο μεγάλος μόλος που δένουν τα πλοία. Και
Και από την άλλη η κεντρική πλατεία της Αιγιάλης με τα δελφίνια. Μίνι μάρκετ, φαγάδικα, καφέ, τα πάντα έχει εδώ. Εντάξει, τα λατρεύω αυτά τα σοκάκια. Και τώρα πάμε στο μέρος που θα μείνουμε όσο θα είμαστε στη Βόρεια Αμοργό. Είναι πάρα πολύ κοντά από εδώ, έξω από τον οικισμό, στο κέντρο του όρμου της Αιγιάλης. Φτάσαμε στο μέρος που θα μείνουμε. Πάμε για check-in. Το ξενοδοχείο είναι σαν παραδοσιακό χωριό, με χαρακτηριστικά κυκλαδίτικα σπίτια και έναν υπέροχο κήπο και στο κέντρο μια πισίνα. Τέλεια. Και εδώ ακριβώς πάνω στο κύμα έχει και καφέ μπαρ από τη μία μεριά και παραδοσιακή ταβέρνα από την άλλη. Και εννοείται η αμμουδιά ακριβώς μπροστά για να κάνεις μπάνιο. Ωραία, πάμε να δούμε και το δωμάτιό μας. Σε αυτό εδώ το διαμέρισμα θα μείνουμε. Έχει 2 υπνοδωμάτια, ένα με διπλό κρεβάτι και ένα με 2 μονά κρεβάτια. Και αυτό εδώ το χώρο που έχει κουζίνα, τραπεζαρία και ένα καναπέ. Τέλεια. Καλημέρα! Στο υπέροχο εστιατόριο του ξενοδοχείου πάνω στη θάλασσα σερβίρεται το πρωινό και έχει τέλειο πρωινό, πάρα πολλά πράγματα και αμοριανά πράγματα. Λουκουμάδες. Και εδώ φασόλια μαυρομάτικα και φάβα. Αμοριανή φάβα. Ξηροτίγανα και αυτά εδώ είναι μεθυσμένα. Έχουνε μέσα μαρμελάδα. Και λουκουμάς αμοριανός. Τρώμε και ξεκινάμε την εξερεύνηση. Σήμερα θα εξερευνήσουμε την περιοχή της Αιγιάλης, αυτό το πανέμορφο φυσικό όρμο στη Βόρεια Αμοργό. Εκεί απέναντι φαίνεται επιβλητική η νοικουριά που το πρωί τη φωτίζει ο ήλιος από τα ανατολικά και πάνω από την παραλία και το λιμάνι υπάρχουν 2 παραδοσιακά χωριά. Πρόκειται για τη Λαγκάδα και τα Θολάρια. Μπήκαμε στο αυτοκίνητο και ανηφορήσαμε για να εξερευνήσουμε πρώτα τα Θολάρια που είναι στη δυτική πλευρά του όρμου. Φτάσαμε στα Θολάρια, ένα από τα 2 πανέμορφα ορεινά χωριά της Αιγιάλης. Από εδώ, από τα Θολάρια, υπάρχει ένα μονοπάτι που πηγαίνει γύρω-γύρω το βουνό και φτάνει στη Λαγκάδα σε περίπου μία μισή ώρα. Καλημέρα. Καλά είστε κυρία Σοφία? Καλά. Γεια σας. Γεια σας. Τι υπέροχη καμάρα, τι υπέροχο χωριό. Οι χαρακτηριστικές καμάρες ή αλλιώς θόλοι είναι αυτές που έχουν δώσει το όνομά τους στο χωριό. Άλλο ένα ωραίο μαγαζί. Έχει πολύ όμορφα και γραφικά μαγαζάκια εδώ πέρα. Όλα είναι ένα και ένα. Πολύ προσεγμένο χωριό. Κοιτάξτε εδώ κάτω. Τι όμορφα που το έχουν ζωγραφίσει. Αδιέξοδο. Πάμε πάλι πίσω. Σε αυτό το χωριό χαίρεσαι να χάνεσαι. Όπου και αν στρίψεις θα βρεις μια όμορφη γωνιά. Στο ξεκίνημα του χωριού συναντάμε τον ιερό ναό των Αγίων Αναργύρων με το χαρακτηριστικό μπλε τρούλο και τα 2 ψηλά καμπαναριά. Εκεί συναντήσαμε και τον πατέρα Ειρηναίο, ο οποίος μας έδειξε και το εσωτερικό του ναού. Η εκκλησία γιορτάζει 1η Ιουλίου και εκείνη τη μέρα κάθε χρόνο γίνεται μεγάλο πανηγύρι στο χωριό. Σε έναν από τους τοίχους του ναού έχει χτιστεί και μια αρχαιοελληνική επιγραφή που έχει βρεθεί στην περιοχή. Στη συνέχεια, ο πατέρας Ειρηναίος μας έδειξε και το κοιμηλιοφυλάκιο του ναού, ένα μικρό εκκλησιαστικό μουσείο όπου φυλάσσονται πολλά ιστορικά θρησκευτικά κοιμήλια της περιοχής. Στη μικρή πλατεΐτσα που βρίσκεται ακριβώς έξω από τον ιερό ναό των Αγίων Αναργύρων υπάρχει ένα παραδοσιακό καφεούζο με ζεδοπαντοπολείο mini market. Πρόκειται για το ίσως πιο ιστορικό μαγαζί σε όλη την Αμοργό, που όταν μπαίνεις μέσα νιώθεις ότι ο χρόνος σταμάτησε και πως έχεις επισκεφθεί ένα είδος λαογραφικού μουσείου. Ακριβώς στο διπλανό λόφο από το χωριό προς τα νοτιοδυτικά βρίσκεται η Ακρόπολη της αρχαίας Αιγιάλης. Αυτή εδώ ήταν η πιο σημαντική πόλη της αρχαίας Αμοργού στη βόρεια πλευρά του νησιού. Και ακριβώς πίσω από την αρχαία Ακρόπολη, σε ένα κολπίσκο που χρειάζεται περίπου μισή ώρα με τα πόδια για να φτάσεις, βρίσκεται μία από τις πιο μαγευτικές μικρές παραλίες της Αμοργού, η Μικρή Βλυχάδα. Τι κάνετε, τι γλυκά έχετε εδώ, γαλακτομπούρεκα, καταήφια βλέπω, Ναι, έχουμε καταήφια, πορτοκαλόπιτα, μπακλαβά, σοκολατόπιτα. Τι είναι το πιο δημοφιλές εδώ? Το πιο δημοφιλές είναι το γαλακτομπούρεκο. Θα βάλουμε ένα γαλακτομπούρεκο. Ωραία. Είδα το γαλακτομπούρεκο και δεν μπορώ να κρατηθώ. Πρώτα όμως να καθαρίσουμε τα χέρια μας. Και τώρα να φέρουμε μπροστά το γαλακτομπούρεκο. Κοιτάξτε εδώ πόσο τέλειο φαίνεται, έχει και κανέλα από πάνω.
έπος. Πω και το φύλλο είναι τέλειο. Η κρέμα φανταστική. Πρώτο. Με φρέσκα χωριάτικα αυγά. Δικά μου. Παίζει σημαντικό ρόλο Ναι. οι ύλες που βάζουμε. Πρώτες ύλες. Οι πρώτες ύλες. Είναι το μεράκι, αλλά είναι και τα υλικά που χρησιμοποιούμε τα καλύτερα. Ωραίο δεν είναι? Ναι, τέλειο. Για την έμαθα στα προαγγελόπλια. Έφυγα από εδώ μικρό παιδί. Ναι. Η τύχη μου με έστειλε σε υπεροκειάνια, προαγγελόπλια. Είχα κάνει με τον Αβαρίνο, Ναι. του Καραγιώργη. Ήταν το βασιλοβάπορο τότε στο Πειραιά, το καλύτερο, το μεγαλύτερο. Μετά τα υπερατλαντικά, το Άννα Μαρία, το Ολύμπια, το Φρυδερίκη. Το Ρένεσανς με το Πουταμιάνου. Και έτσι μάθατε εκεί τα γλυκά και τώρα τα φτιάχνετε εδώ. για εμάς. Είχα την τύχη και δούλεψα με μαστόους παλιούς. Ναι. Που παίρνανε ζάχαρη και αλεύρι και κάνανε γλυκά. Δεν είχαμε τότε αυτά που υπάρχουν σήμερα, τα ετοιματζίδικα. Ευχαριστώ την τύχη μου που δούλεψε με αυτούς τους ανθρώπους. Πόσους κατοίκους έχει το χωριό? Εδώ είμαστε γύρω στους 120 κατοίκους το χειμώνα. Το καλοκαίρι γινόμαστε πολλοί. Έρχεται κόσμος εδώ, έρχονται από κάτω. Έρχεται. Έχει και το χωριό γύρω στα καμιά εκατοστή δωμάτια. Α, έχει και δωμάτια. Και παρόλο που είμαστε λίγοι, είναι ζωντανό το χωριό και το χειμώνα να έρθεις, 12 ώρα θα βρεις μαγαζιά ανοιχτό, όχι ένα, 5 μαγαζιά. Θα βρεις από 2, από 3 ανθρώπους, αλλά είναι χωριό ζωντανό. Δηλαδή έχει κάτι το ξεχωριστό από τα υπόλοιπα χωριά της Αμοργό. Έχει νυχτερινή ζωή, με πολύ λίγους ανθρώπους. Γεια σας κύριε Νικόλα. Να πας το καλό. Καλή συνέχεια. Καθώς επιστρέφουμε από Θολάρια, κάνουμε μια στάση να θαυμάσουμε τον κόλπο της Αιγιάλης από ψηλά. Εκεί κάτω είναι το λιμάνι και βασικά ο οικισμός αυτός επίσημα λέγεται όρμος Αιγιάλης. Γιατί όταν λέμε Αιγιάλη εννοούμε και τα ορεινά χωριά. Όλη αυτή εδώ την περιοχή. Κάτω η θάλασσα απίστευτη, η παραλία μπροστά στο ξενοδοχείο μας τα σπάει και γενικά όλο το τοπίο είναι σαν να βγήκε από παραμύθι. Και κατεβήκαμε πάλι στην παραλία. Πάρα πολύ κόσμο εδώ πέρα, είναι από τις πιο αγαπημένες παραλίες του νησιού. Ήρεμα νερά, άμμος και πολύς χώρος. Και έτσι περπατώντας παραλιακά μπορείς να φτάσεις μέχρι το λιμάνι. Εδώ είναι το πιο ωραίο κομμάτι της παραλίας με αυτά τα τεράστια αλμυρίκια που προσφέρουν φυσική παχιά σκιά. Ωραίο παιχνίδι. Ρακέτες στο φιλέ του βόλεϊ. Και να που βρήκαμε την παιδική χαρά του όρμου Αιγιάλης. Σιγά με δεν τη βρίσκαμε. Και παίζει να είναι από τις πιο όμορφες παιδικές χαρές στις Κυκλάδες. Κοιτάξτε εδώ, παιχνίδι καράβι. Εδώ έχει και κέντρο καταδύσεων, diving center, ένα από τα αγαπημένα πράγματα που κάνουν ταξιδιώτες στην Αμοργό. Κοιτάξτε ένα ολοκένουργιο και υπερσύγχρονο απορριμματοφόρο που έχει ο Δήμος Αμοργού. Από τα καλύτερα απορριμματοφόρα που έχουμε δει σε όλη την Ελλάδα. Και είναι θηρίο, ίδια μάρκα με το δικό μας. Αδελφάκια. Γεια σας. Και να είμαστε, βγήκαμε και στο λιμάνι της Αιγιάλης και θα πάμε τώρα εδώ να φάμε κάτι. Εγώ είμαι από εδώ. Και η Λακατίνα ποια είναι? Ήταν η μητέρα μου συγχωρεμένη. Άνοιξε το μαγαζί το 1980. Και οι συνταγές δικαιαστής. Αρκετές. Και του πατέρα μου την κερατώνει με τα μάγειρα στα καράβια. Πώς ήταν η Αιγιάλη κάποτε? Η Αιγιάλη παλιά. Ναι. Όπου ένας απλός ήρεμος όρμος, σε τίποτα. Μόνο το ξενοδοχείο υπήρχε. Πήραμε πατζαράκια με σκορδαλιά και από όλα τα τέλεια μαγειρευτά που είχε και διάφορα άλλα που έχει εδώ πέρα, φρέσκα ψάρια κλπ. Μας κέρδισε η κακαβιά που γίνεται με μίξ ψαριών και είναι η σπεσιαλιτέ του μαγαζιού. Πω, ωραία. Οχτανόστιμη. Και τώρα αφού φάγαμε, αφήνουμε πάλι τον όρμο Αιγιάλης και ανεβαίνουμε στο βουνό από την άλλη πλευρά να δούμε το απέναντι χωριό, τη Λαγκάδα. Από εδώ θέλεις 3 χιλιόμετρα για να πας στο Λάρια και 3 χιλιόμετρα για να πας από αυτή τη μεριά στη Λαγκάδα.
Λίγο πριν φτάσουμε στο χωριό Λαγκάδα, κάνουμε μια στάση για να δούμε το εκκλησάκι της Αγίας Τριάδας που είναι χτισμένο μέσα στο βράχο. Η είσοδος είναι πάνω στο δρόμο και το μονοπάτι είναι ούτε 5 λεπτά, μην πω 2 λεπτά. Ο Πάτερ Ειρηναίος, όταν ήμασταν απέναντι στο χωριό Θολάρια, μας είπε την ιστορία για αυτό το εκκλησάκι. Εδώ σε αυτά τα βράχια και στις σπηλιές που δημιουργούνται, κρυβόντουσαν οι κάτοικοι του χωριού όταν ερχόντουσαν οι πειρατές. Και σε εκείνο το σημείο φτιάξανε την Αγία Τριάδα, σε μία από αυτές τις σπηλιές που κρυβόντουσαν για να σωθούν από τους κουρσάρους πειρατές. Όσο ανεβαίνεις, η θέα γίνεται ακόμα καλύτερη. Φτάσαμε στην είσοδο, η οποία είναι από το πλάι. Δεν είναι όμως αυτό το βασικό εκκλησάκι. Έχει κι άλλο από πάνω. Wow, είναι μέσα στο βράχο. Πάει κι άλλο πάνω. Βλέπεις φάτσα κάρτα τη Λαγκάδα, απέναντι Θολάρια και κάτω από εκεί ο όρμος της Αιγιάλης. Wow. Πάμε τώρα να εξερευνήσουμε τη Λαγκάδα, που θεωρείται ένα από τα πιο όμορφα και γραφικά χωριά της Αμοργού. Είναι και αυτό σε περίπου 200 μέτρα υψόμετρο, όπως τα Θολάρια απέναντι, και βλέπει κάτω τον κόλπο της Αιγιάλης. Και αυτός είναι παραδοσιακός οικισμός με χαρακτηριστική κυκλαδίτικη αρχιτεκτονική. Και τώρα περπατάμε στο κεντρικό δρόμο, βασικά πεζόδρομο, γιατί δεν περνάνε αυτοκίνητα, σε κάποια σημεία έχει σκαλιά. Αυτή εδώ είναι η κεντρική πλατεία, η λεγόμενη Λόζα. Έχει ταβερνάκια, παραδοσιακό καφενείο και μίνι μάρκετ. Το τελευταίο παραδοσιακό μπακάλικο της Αμοργού. Ψιλοτάβανο με τα ράφια μέχρι το ταβάνι. Πω, τεράστιο, έτσι μέχρι πάνω πάει. 4η γενιά, Και ξύλινη οροφή. Πάντα μπακάλικο ήταν αυτό. Βέβαια. Από πάπου προς πάπου πάμε. Έχει τα πάντα, ό,τι φανταστείς σπιτιού, τοπικά προϊόντα, τα πάντα. Τα λατρεύω αυτά τα μέρη. Λατρεύω που στα ελληνικά νησιά, στα μικρά χωριά, αυτά τα παραδοσιακά μπακάλικα παραμένουν ζωντανά. Τα ψηλά δηλαδή πώς τα φέρνετε από πάνω? Το ξύλο τα κατεβάζουμε. Α, δηλαδή, αν σου ζητήσω τι να σου ζητήσω, τα χαρτί. Πάμε να δεις τα χαρτιά που τα κατεβάζουμε. Και αυτό το ξύλο εγώ το βρήκα από τον παππού μου και εκείνος από τον πεθερό του. Ναι. Είναι το ξύλο αυτό δηλαδή πάνω από 80... Με το ίδιο ξύλο. Ναι, 85 χρονών ξύλο. Και καρφιτσώνουμε το χαρτί και το κατεβάζουμε. Έτσι δουλεύουμε εδώ με τα... Έχουμε βέβαια και σκάλα, αλλά συνήθως με το ξύλο. Γεια σου Νικήτα, ευχαριστούμε πάρα πολύ. Να είστε καλά. Καλές δουλειές, καλό καλοκαίρι. Επίσης. Από εδώ είναι Άγιος Χαράλαμπος και από εδώ η Αγία Σοφία μαζί με τον Άγιο Γεώργιο. Η δυσυπόστατη εκκλησία. Και το Λατσανός, Ναι, από πού βγαίνει? είπα εδώ σε και το δεύτερο σκαλάκι καθόταν ο σχορμός ο παππούς μου. Τι ήτανε? Και επειδή καθόταν εδώ συνέχεια, το βγάλανε πλάτσα εδώ, το βγάλανε πλατσανό εκείνο. Ήταν το παρατσούκλι. Παρατσούκλι. Μα εδώ στην Αμοργό δεν ξέρω από πού είσαι, εδώ στην Αμοργό μόνο παρατσούκλι έχουμε. Εγώ πήγα Αθήνα, γύρισα, Ναι. είπα να ανοίξω ένα μαγαζάκι εδώ, περάσω λίγα χρόνια εδώ που γεννήθηκα. Ώρα για καφεδάκι και μπισκοτάκι. Αυτά που πήραμε από δίπλα, που δεν έχουν ζάχαρη. Είναι με κρέμα ταχίνι, χωρίς όμως ζάχαρη.
Ευχαριστώ πάρα πολύ. Εγώ σε ευχαριστώ. Να είστε καλά. Χάρηκα που γνωριστήκαμε. Γεια σας κύριε Μιχάλη. Γεια σας. Γενικά εδώ η περιοχή της Λαγκάδας έχει φοβερές τοποθεσίες. Αρχικά εδώ από κάτω υπάρχει ένα παλιό εγκαταλειμμένο χωριό, το οποίο τελευταία χρόνια έχουν αρχίσει ξένοι να έρχονται, να αγοράζουν τα παλιά σπίτια και να τα ανακαινίζουν και το χωριό ξαναπαίρνει ζωή. Και είναι κυρίως Άγγλοι, Γάλλοι, Γερμανοί, τέτοια. Στρούμπος λέγεται το εγκαταλειμμένο χωριό. Είναι 10 λεπτά από εδώ. Εκεί πάνω, φαίνεται λίγο από εδώ, είναι το εκκλησάκι του Τιμίου Σταυρού. Και πάνω από εκεί συνεχίζει το μονοπάτι και πηγαίνει στην κορυφή που είναι η μήλη της Λαγκάδας, ανεμόμήλη. Πώς έχει στη σειρά μήλους στη χώρα, έχει και εδώ στη Λαγκάδα. Δύσκολο μέρος για να πας και δύσκολο μέρος για να πάνε τα παλιά χρόνια τα σιτάρια, αλλά εκεί ήταν που είχε πολύ αέρα και λειτουργούσαν οι μήλοι. Από εκεί προς τα βόρεια βλέπουμε την Παναγία την Επανοχωριανή, φαίνεται από εδώ. Είναι ένα εκκλησάκι στο πάνω μέρος του χωριού, Επανοχωριανή. Και αν συνεχίσει από εκεί το μονοπάτι, πηγαίνει στο μοναστήρι του Ιωάννη του Θεολόγου που είναι από πίσω και βλέπει βόρεια προς την Πάτμο. Και τώρα ήρθαμε στην κάτω πλευρά του χωριού που έχει άλλη πλατεία, την κάτω πλατεία. Από εδώ είστε διακοπές. Άντε καλά να περνάτε. Και εδώ η κάτω πλατεία έχει τη χάρη της, κάποια μαγαζάκια, καφέ, μπαράκι, μίνι μάρκετ. Όχι μίνι μάρκετ, οποροπαντοπολείο. Κοιτάξτε πόσο ωραία φαίνεται το βράχο στο σοκάκι, ανάμεσα από τα σπίτια. Αυτό είναι το μονοπάτι που πηγαίνει απέναντι στα Θολάρια. Στη μία ώρα είσαι εκεί. Φαίνεται το μονοπάτι βασικά στο βουνό. Κοιτάξτε πόσο εντυπωσιακό είναι το φαράγγι εδώ κάτω. Κάποτε περνούσε και πολύ νερό. Τώρα ελάχιστο προς την άνοιξη κι αν. Εν τω μεταξύ εκεί πέρα, από την άλλη μεριά του φαραγγιού, ακριβώς πάνω από τον κάθετο βράχο, έχει ένα εκκλησάκι. Μα ένα εκκλησάκι που είναι σε τέλειο σημείο. Είναι υπεργραφικό και όμορφο και είναι ο προφήτης Ηλίας. Συνεχίζουμε. Βασικά πάμε προς τα πίσω να πάμε στο αυτοκίνητο. Ένα από τα πράγματα που κάθε τόσο πρέπει να κάνουμε είναι να πλένουμε το αμάξι. Ειδικά επειδή οδηγούμε σε αυτούς τους νησιωτικούς δρόμους και επειδή πιάνει αλμύρα από τη θάλασσα με το σπρέι όταν περνάμε κοντά ή όταν παρκάρουμε δίπλα στην ακτή. Ναι. Ώρα για πλύσιμο λοιπόν. Βασικά το πλύναμε πρώτα μέσα με την ηλεκτρική σκούπα, να φύγει πολύ άμμος, ψίχουλα και τέτοια πράγματα, και τώρα απ' έξω. Η Αμοργός έχει δύο πρατήρια καυσίμων, ένα δίπλα στη χώρα, ανάμεσα σε χώρα και κατάπολα, και ένα εδώ πάνω στην Αιγιάλη. Καθαρό αυτοκίνητο. Ηλέκτρα έγραψες. Βέβαια. Αστράφτηκε από έξω, αστράφτηκε από μέσα. Το μόνο που μένει τώρα είναι λίγο να τακτοποιήσουμε, γιατί γίνεται ο χάμος εδώ μέσα. Συνολικά σε αυτό το ταξίδι είμαστε 1,5 μήνα στο δρόμο και γι' αυτό το λόγο το βαν έχει γίνει δεύτερο σπίτι μας. Ευχαριστούμε πολύ. Να είστε καλά, εμείς ευχαριστούμε. Γεια σας. Ήρθαμε πάλι βόλτα στον όρμο Αιγιάλης, κάτω στο λιμάνι. Εδώ στην κεντρική πλατεία, με όλα τα μαγαζιά. Εδώ δίπλα στην κεντρική πλατεία του όρμου Αιγιάλης καταλήγει ένα ποτάμι. Ένα ποταμάκι πάνω από το βουνό. Και το χωριό που βρίσκεται πάνω από τον όρμο Αιγιάλης, ακριβώς στο ύψος του ποταμού, λέγεται Ποταμός, εκείνο εκεί πάνω. Πώς πάει? Καλά, ωραία, εσύ. Ωραίο μαγαζί έχετε. Να είσαι καλά, ευχαριστώ. Μια από τις πιο πρωτότυπες καντίνες στην Ελλάδα. Το πλωτό σουβλάκι της Αμοργού. Γεια σου Νίκο, από εδώ είσαι, από Γιάλη? Από Γιάλη, ναι, Λαγκάδα. Από πότε το έχετε αυτό? Το 18. Το 18? Ναι. Ποιανού ιδέα? Ποια μου? Σοβαρά. Και τι σερβίρετε? Σουβλάκια. Τυλιχτά. Τυλιχτά, σάντουιτς, σκέτα. Ωραία. Γεια σας, τι κάνετε? Γεια σας. Καλά εσείς? Βοηθάτε κι εσείς εδώ? Ναι, ό,τι μπορώ. Ναι, ωραία, τέλεια. Ευχαριστούμε πολύ. Ευχαριστούμε. Να είσαι καλά. Καλή όρεξη. Να είστε καλά. Καλό το πλωτό σουβλάκι. Ωραίο κόνσεπτ. Αράζουμε τώρα και χαζεύουμε ηλιοβασίλεμα.
η αγαπημένη μας καφεδάρα και κρύα για το καλοκαίρι. Καλημέρα! Είναι νωρίς το πρωί, ο ήλιος ούτε καν έχει βγει πίσω από το βουνό. Αυτή πίσω μας είναι η Λαγκάδα, την οποία επισκεφθήκαμε χθες, και έχουμε ξεκινήσει να περπατάμε για να ανεβούμε στο βουνό. Γιατί στην Αμοργό, αν δεν περπατήσεις, δεν το βλέπεις το νησί. Προχωράμε παράλληλα με το φαράγγι και θα ανεβούμε προς τη μονή του Ιωάννη του Θεολόγου. Εδώ χωρίζει το μονοπάτι, από εκεί πηγαίνουμε στο παλιό χωριό το Στρούμπο, στο εγκαταλειμμένο που έχει κάποια σπίτια ανακαινισμένα, και από εδώ πάμε πάνω για το Θεολόγο. Σε αυτό το σημείο είναι η ταμπέλα που μας λέει ότι από τη μία πάμε στην Παναγία την Επανοχωριανή και από την άλλη στην Ιερά Μονή του Θεολόγου. Και μετά το μονοπάτι συνεχίζει για το Σταυρό. Και όσο πάμε πιο πάνω, η θέα πίσω μας γίνεται όλο και πιο μαγική. Το μονοπάτι μέχρι το μοναστήρι είναι πολύ καλό, πολύ βατό, είναι πέτρινο, καλοφτιαγμένο, καλντερίμι. Βγήκε και ο ήλιος, νάτος! Από εδώ και πέρα θα μας φωτίζει. Γιόλα ια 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 γιόλα ια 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 γιόλα ρο. Από δύση σε νοτιά, ανατολή και σε βορειά, τριγυρνάμε στην Ελλάδα μας, παιδιά. Μια ράχνη. Κοιτάξτε πόσο τέλεια έχει φτιάξει τον ιστό της, πως αυτός ο ιστός κρατάει το βάρος της, παρότι είναι μπαμπάτσικη αράχνη, μάλλον έχει και πολλά αυγά μέσα της, και κοιτάξτε πόσα πολλά μυγάκια έχει πιάσει. Εντάξει, το μεγαλείο της φύσης. Την έχει φάει ο χρόνος αυτή η ταμπέλα. Γενικά λένε ότι τα καλύτερα μονοπάτια του νησιού είναι εδώ στα βόρεια, έχει τις καλύτερες διαδρομές. Είμαστε στο τελευταίο κομμάτι της διαδρομής, ενώ στην αρχή ανεβαίναμε απότομα, μετά είχαμε μια πιο επίπεδη διαδρομή, ένα μικρό οροπέδιο, τώρα ανεβαίνει λίγο ακόμα. Και άλλες ταμπέλες. Η Αμοργός, όπως θεωρείται κορυφαίος ταξιδιωτικός προορισμός για λάτρεις των καταδύσεων, έτσι θεωρείται και κορυφαίος ταξιδιωτικός προορισμός για λάτρεις της πεζοπορίας. Έρχονται ταξιδιώτες εδώ πέρα από όλο τον κόσμο για να περπατήσουν σε αυτά τα υπέροχα μονοπάτια. Και ναι, όπως έχουμε πει 1000 φορές, happy traveler χωρίς πεζοπορία δεν γίνεται. Αυτό μπροστά είναι απλά ένα εκκλησάκι που είδαμε. Το μοναστήρι φάνηκε στην κορυφή. Νάτος ο πανέμορφος Ιωάννης ο Θεολόγος. Φτάσαμε στην Ιερά Μονή του Ιωάννη του Θεολόγου, στη σκιά του όρους Κρίκελο, το ψηλότερο βουνό της Αμοργού, με κορφή κάπου στα 800 μέτρα. Το μοναστήρι αυτό πρωτοφτιάχτηκε τον 8ο αιώνα, είναι παλαιότερο από τη Χωζοβιώτισσα κοντά στη χώρα. Κάπου στα τέλη του 18ου αιώνα ξαναφτιάχτηκε και τα τελευταία χρόνια, και με την προσπάθεια της Ιεράς Μονής Χωζοβιώτισσας αλλά και με την εφορία αρχαιοτήτων, αυτό το μοναστήρι έχει ανακαινιστεί και είναι σε πάρα πολύ καλή κατάσταση. Παρότι δεν υπάρχουν καθόλου μοναχοί να μένουν μόνιμα εδώ, αυτό το μοναστήρι είναι ένα από τα πιο σημαντικά προσκυνήματα στην Αμοργό. Έχει και εξωτερική κουζίνα με ξυλόφουρνο. Αυτά εδώ είναι κελιά. Τα δωμάτια που μέναν οι μοναχοί. Το μοναστήρι αυτό είναι μετόχη της Ιεράς Μονής Παναγίας Χωζοβιώτισσας. Τι μέρος είναι αυτό, τι απίστευτη θέα που έχει από εδώ. Φαίνεται απέναντι Κίναρος και η Λεβίθα, στα βόρεια χνοφαίνεται η Ικαρία και με πολλή φαντασία βόρειο-ανατολικά μπορεί να δεις ακόμα και την Πάτμο, όπου βρίσκεται το αδελφό μοναστήρι της Παναγίας Χωζοβιώτισσας, η Ιερά Μονή του Ιωάννη Θεολόγου. Και λέγεται ότι αυτό εδώ το μοναστήρι, πάλι του Ιωάννη Θεολόγου, χτίστηκε εδώ για να βλέπει και να είναι απέναντι από την Πάτμο, από τη Μονή του Θεολόγου εκεί πέρα, και ουσιαστικά να είναι αντικριστά αυτά τα δύο μοναστήρια. Λέει ότι όταν έχει πάρα πολύ καθαρή ατμόσφαιρα από την Πάτμο μπορείς να το δεις αυτό το μοναστήρι. Η Μονή έχει πολύ ιδιαίτερη και πανέμορφη αρχιτεκτονική.
δεν είναι ένα μονοκόμματο τετράγωνο, έχει πάρα πολλές περίεργες γωνίες, πολλά επίπεδα, καμάρες, τείχοι οι οποίοι δεν είναι κάθετοι. Και εδώ πέρα σε αυτή τη μεριά έχει και πατήματα για να μπορείς να ανέβεις στην οροφή. Και μπορεί το εξωτερικό του ναού, επειδή είναι σε πολύ καλή κατάσταση και φρεσκοβαμένο, να μην φαίνεται πόσο παλιό είναι. Το εσωτερικό του ναού καταλαβαίνεις ότι είναι από τον 8ο αιώνα. Δυστυχώς δεν μπορούμε να μπούμε μέσα, αλλά μπορούμε να δούμε λίγο από το παράθυρο. Αριστερά από την κεντρική είσοδο, στη δυτική πλευρά του ναού, διακρίνεται επιγραφή που αναφέρει την ανακαίνιση που έγινε το 1718. Αυτοί οι δύο στραβοί τοίχοι που είναι από την νότια πλευρά λέγονται αντιρρίδες και ο σκοπός τους είναι να στηρίξουν το ναό. Επειδή όταν φυσάει εδώ βοριάς, ο ναός κινδυνεύει. Φτιάξαν αυτά για να μην υπάρχει πρόβλημα και να μην υπάρχει κίνδυνος να καταστραφεί από τον αέρα. Και από εδώ μπορείς να ανέβεις και πάνω και να δεις και μέσα στο ναό από τα παράθυρα. Αν έρθετε εδώ, οπωσδήποτε μετά να κλείσετε την πόρτα. Για να μην μπουν μέσα κατσίκια. Τώρα από εδώ το μονοπάτι συνεχίζει, στην αρχή είναι αρκετά βατό και μετά γίνεται πολύ απόκρημνο. Από τη μία μεριά έχει τον γκρεμό και από την άλλη κάθετα βράχια. Ένα στενό μονοπάτι που πηγαίνει παράλληλα με το βουνό, με το κρίκελο και φτάνει σε ένα άλλο εκκλησάκι, στον Σταυρό, ο οποίος είναι χτισμένο σε φανταστικό σημείο, βλέπει όλη τη βόρεια πλευρά, βλέπει απέναντι τα νησιά, πάνω κάτω την ίδια θέα αλλά πιο ανοιχτή και από πιο ψηλά. Από εδώ είναι περίπου 3/4 με 1 ώρα για να φτάσεις. Αλλά είναι λίγο δύσκολο το μονοπάτι και επειδή είμαι μόνος δεν θέλω να πάω. Κυρίως επειδή δεν είναι πάρα πολύ ασφαλές σε τέτοιο μέρος να είσαι μόνος. Ας μείνουμε μέχρι εδώ που το μονοπάτι ήταν εύκολο. Θα γυρίσουμε τώρα προς τα πίσω, αλλά για λίγο ακόμα θα θαυμάσουμε αυτό το απέραντο γαλάζιο. Νομίζω ότι αν δεν έρθεις σε αυτή εδώ την πλευρά της Αμοργού, αν δεν περπατήσεις αυτά τα μονοπάτια, δεν καταλαβαίνεις πραγματικά τι σημαίνει απέραντο γαλάζιο. Ειδικά από εκεί πάνω, από το Σταυρό. Όλη η θέα φαίνεται κάτω, όλη η θάλασσα, όλο το Αιγαίο πέλαγος. Και ουσιαστικά εκεί πέρα είναι το βορειοανατολικότερο σημείο του νησιού και είναι και το ανατολικότερο σημείο όλων των Κυκλάδων. Εκείνο το εκκλησάκι είναι το ανατολικότερο κτίσμα στις Κυκλάδες. Το πρώτο εκκλησάκι που βλέπει την ανατολή του ηλίου. Αλλά είναι απίστευτο. Όλος αυτός ο ορεινός όγκος δεν έχει ούτε δρόμο, ούτε οικισμούς, ούτε τίποτα. Είναι εντελώς παρθένο. Εδώ είναι το μοναστήρι ο Ιάννης Θεολόγος και εδώ είναι ο Σταυρός. Όλη αυτή η περιοχή δεν έχει καθόλου δρόμο, καθόλου οικισμούς. Μιλάμε για βράχια που βγαίνουν κάτω στη θάλασσα 500 και 600 μέτρα. Εντάξει, έχει μια αγριάδα αυτό το νησί που καταλαβαίνω απόλυτα αυτούς που λένε ότι την Αμοργό είτε τη μισείς είτε τη λατρεύεις. Είτε θα έρθεις μια φορά είτε θα έρχεσαι για πάντα. Εγώ νομίζω ότι είμαι από αυτούς που θα ξανάρθουν στην Αμοργό και θα έρχομαι για πάντα. Αγαπητοί μου Αμοργό, λοιπόν, θα επιστρέψουμε. Μια από τις πιο δημοφιλείς ταξιδιωτικές δραστηριότητες στην Αμοργό είναι οι καταδύσεις. Και αυτό λίγο πολύ ξεκίνησε από την ταινία Το Απέραντο Γαλάζιο, γιατί το θέμα της ταινίας ήταν οι καταδύσεις. Καλημέρα, παιδιά. Καλημέρα. Τι κάνουν οι βυθοί της Αμοργού? Καλά είναι. Σε περιμένουνε. Δημήτρη, πώς έχει τελευταία χρόνια εξελιχθεί η φάση καταδύσεις στην Αμοργό? Οι καταδύσεις στην Αμοργό πάνε πάρα πολύ καλά. Μας έχει βοηθήσει πάρα πολύ η ταινία. Έρχεται κόσμος και λέει: θέλω να με πας στο σημείο που είδατε τη ταινία. Ναι. Και αυτό είναι φοβερό ότι ακόμα την ταινία τη βλέπουν. Εμείς εδώ στη σχολή κάνουμε και αυτόνομη κατάδυση και ελεύθερη κατάδυση. Ποια διαφορά ελεύθερης με αυτόνομη κατάδυση? Στην αυτόνομη κατάδυση οι δίτες έχουν αναπνευστικές συσκευές, δηλαδή έχουν μπουκάλα από την οποία αναπνέουν αέρα καθ' όλη τη διάρκεια της κατάδυσης. Ενώ στην ελεύθερη κατάδυση, όπως λέει και το όνομά της, είναι ελεύθερη. Δηλαδή, καταδύεσαι μόνο με τον αέρα που έχεις στους πνευμονές σου και τον οποίο έχεις πάρει από την επιφάνεια με την τελευταία αναπνοή. Πάμε λίγο στη θάλασσα να μου δείξετε πιο πρακτικά. Φύγαμε. Ωραία. Με αυτό δεν θα κρυώσω, αν και το νερό είναι ζεστό, αλλά πιο βαθιά όταν πηγαίνεις είναι πιο κρύο. Και επίσης με αυτό δεν φοβάσαι ούτε μέδουσες ούτε τίποτα. Είμαστε έτοιμοι. Πάμε. Όλος ο εξοπλισμός μαζί με τα βάρη μας είναι γύρω στα 15 κιλά. Ούτε καταλαβαίνεις ρωσιά στο νερό, τίποτα. Και τι λέει το μάθημα τώρα, τι πρέπει να ξέρω? Τώρα θα ξεκινήσουμε. Θα κάνουμε κάποιες ασκησούλες να μάθουμε να χρησιμοποιούμε τον καταδυτικό εξοπλισμό. Ναι. Και μετά θα πάμε μια πολύ ωραία βόλτα στο Απέραντο Γαλάζιο.
Εμπειριάρα. Φοβερό. Απίστευτο. Είσαι εσύ και αυτό σου, έτσι. Ησυχία. Βρήκαμε και την ταμπέλα. Η ταμπέλα με τα χιλιόμετρα. Φοβερό. Δημήτρη, τέλεια ήταν. Τέλεια. Από τι ηλικίες μπορεί να κάνει ένα παιδί? Από 8 χρονών μπορεί να ξεκινήσει. Δεν παίρνει κάποιο δίπλωμα, να κάνει μια αναγνωριστική κατάδυση και παίζουμε και κάποια παιχνίδια κατά από το νερό. Ναι. Τους άρεσε πάρα πολύ. Δημήτρη και Γιάννη, ευχαριστώ πάρα πολύ. Να είστε καλά, ευτυχή και εμείς ευχαριστούμε. Καλό καλοκαίρι. Σε περιμένουμε για το σχολείο. Θα έρθω να πάρω το δίπλωμα. Άντε, γεια. Ευχαριστούμε. Γεια. Εδώ το ξενοδοχείο που μένουμε είναι τόσο family friendly που έχει και children's club. Και επίσης έχουν σουπλά με παιχνίδια. Και όταν κάθεσαι για φαγητό εδώ στο εστιατόριο σου φέρνουν αυτό μαζί με μολύβια και ζωγραφίζουν τα παιδάκια. Εδώ το μέρος που μένουμε έχει καταπληκτική κουζίνα, έχει πολύ ωραία μαγειρευτά. Ειδικά αυτή η μελιτζάνα με το τυρί είναι άλλο πράγμα. Και πήραμε και ένα φρέσκο ψητό ψάρι και μπιφτέκια με πατάτες. Οι πατάτες αυτές είναι αμοριανές, ντόπιες και είναι μεγάλες και τις κάνουν έτσι μπαμπάτσικες. Βασικά είναι τηγανιτές αλλά σε σχήμα φούρνου και είναι πολύ κλασικές αυτές οι αμοριανές πατάτες και τραγανές και πολύ μαλακές μέσα. Λουκούμι. Το πλοίο μας, το Blue Star Naxos, έχει δέσει στο λιμάνι της Αιγιάλης. Σε 2 μέρες θα το πάρουμε για να πάμε στην Αστυπάλαια. Καλημέρα. Είναι νωρίς το πρωί, δεν έχει ξημερώσει, κάπου 5 η ώρα. Τα κοκόρια έχουν αρχίσει να λαλούν και εμείς πάμε για να δούμε Ανατολή. Έχουμε 1 ώρα για να φτάσουμε στο σημείο που θέλουμε να δούμε την Ανατολή του ηλίου, δεν ξέρω αν θα προλάβουμε. Πάμε. Φτάσαμε στο σημείο που αφήνουμε το αμάξι και συνεχίζουμε με τα πόδια. Εκεί πάνω θέλουμε να ανέβουμε στο προφήτη Λία, την ψηλότερη κορυφή στο κέντρο του νησιού. Δεν υπάρχει ξεκάθαρο μονοπάτι, αλλά από αυτή τη μεριά το βουνό είναι βατό. Απ' την άλλη είναι απότομο. Έχουμε 18 λεπτά. Αφού τσιμπηθήκαμε λίγο, βρήκαμε το μονοπάτι και τώρα ελπίζουμε να φτάσουμε μέχρι την Ανατολή του ηλίου πάνω. Για μονοπάτι. Αποχαιρετούμε το μονοπάτι και κόβουμε αριστερά. Έχει εδώ μονοπάτι, άρα βρήκαμε το μονοπάτι που ανεβαίνει στο προφήτη Λία. Και είναι κουραστική ανάβαση, ειδικά όταν πηγαίνεις γρήγορα. Έσκασε μύτη ο ήλιος, έσκασε μύτη κόκκινη. Και ενώ από εδώ βλέπουμε όλο το βόρειο και ανατολικό τμήμα του νησιού, τώρα πρέπει να ανέβουμε και στο προφήτη Λία για να δούμε και το υπόλοιπο κομμάτι, το νότιο. Καταφέραμε! Φτάσαμε στην κορυφή, στο προφήτη Λία! Άλλο ένα κολονάκι της γεωγραφικής υπηρεσίας στρατού που κατακτάμε με το Happy Traveler 1955. Είναι ζωγραφιστές οι εικόνες και του προφήτη Λία και του Ιησού. Τι ωραίο μέρος. Τι ενέργεια έχει αυτό το μέρος. Και μόνο αν ανέβεις Ανατολή ηλίου σε έναν προφήτη Λία καταλαβαίνεις τη μεγαλοσύνη του. Εντάξει, άνετα το κορυφαίο μέρος στην Αμοργό. Από εδώ βλέπεις όλο το νησί, βλέπεις όλη τη βορειοανατολική πλευρά, με κάτω εκεί πέρα το ακροτήρι το Ξόδοτο, νομίζω έτσι λέγεται, και γενικά την μεριά της Αιγιάλης, και νότια κάτω βλέπεις
φάτσα κάρτα τη χώρα, κατάπολα και στο βάθος κάτω μεριά και Γραμβούσα. Και εννοείται από εδώ δεν φαίνεται μόνο η Αμοργός, φαίνονται και άλλα νησιά γύρω-γύρω. Και επειδή από αυτή την πίσω μεριά, μόλις ανέβεις εδώ πέρα, από τη μία μεριά είναι ομαλά, ανεβαίνεις. Και από πίσω είναι κάθετα τα βράχια. Είναι απίστευτο το πόσο ψηλά και κάθετα είναι αυτά τα βράχια. Και επίσης εδώ έχει αυτό το φανταστικό πετρόκτιστο εκκλησάκι που είναι έρωτας, πανέμορφο. Και μην πιστέψετε κανέναν που θα μιλήσει για απέραντο γαλάζιο και θα σας δείξει Αμοργό αν δεν δείτε αυτό. Αυτό είναι το απέραντο γαλάζιο της Αμοργού. Εδώ από τα 800 μέτρα όταν βλέπεις το Αιγαίο. Κοιτάξτε, δεν τελειώνει πουθενά. Είναι ατελείωτο, είναι τεράστιο, είναι big, είναι le Grand Bleu Originale. Αυτό είναι το Grand Bleu. Εντάξει, ξέρετε πώς νιώθω? Πώς είναι όταν είσαι ερωτευμένος. Όταν είσαι πολύ ερωτευμένος. Για πρώτη φορά, ας πούμε, χτυπάει η καρδιά. Έτσι νιώθω, αυτή τη χαρά, αυτόν τον ενθουσιασμό. Wow. Τελικά άξιζε το ξύπνημα 5 παρά. Κυρίως για να πάρω μαζί μου όλους εσάς. Νομίζω αυτό είναι το πιο σημαντικό κίνητρο. Αν δεν υπήρχε εκπομπή, αν δεν υπήρχατε εσείς, δεν θα ξυπνούσα το πρωί. Και έτσι δεν θα είχα και προσωπικά αυτή τη φανταστική εμπειρία. Άρα χάρη σε εσάς ζούμε και ζω προσωπικά και σας ευχαριστώ πολλές από αυτές τις στιγμές που μοιραζόμαστε μαζί σας στην εκπομπή. Λοιπόν, αυτά. Για να μην φύγουν τελείως τα σιρόπια και πέσουν τα δάκρυα. Από τον αέρα είναι, παιδιά, από τον αέρα. Ναι. Πάμε σιγά σιγά. Άντε, να είστε καλά. Φιλιά πολλά, τα λέμε την επόμενη εβδομάδα. Ευχαριστούμε που είστε εδώ, στις κορυφές. Ξυπνάτε μαζί μας από τις 5 το πρωί. Που λέει ο λόγος, ας πούμε. Γιατί μπαίνετε λίγο στο mood της εκπομπής όταν βλέπετε την εκπομπή. Θέλω να νιώθετε και εσείς ότι ξυπνήσατε το πρωί και είστε με την τσίμπλα στο μάτι και ανεβήκατε εδώ πάνω. Αυτό. Λοιπόν, άντε, να είστε καλά, φιλιά πολλά. Τα λέμε την επόμενη φορά. Και να θυμάστε, η πιο σημαντική αποσκευή σε κάθε ταξίδι είναι η καλή μας διάθεση. Γεια!